καλησπέρα και καλή επιτυχία, κύριε Χαϊνά. Καλησπέρα σας και συγχαρητήρια για το σημερινό βραβείο που πήρατε, πολύ, κυρία Παρασκευά, και κατ' στο κανάλι σας. Να είστε καλά. Για τη συμβολή σας όχι μονάχα στο ήθος, στο δημοσιογραφικό, αλλά και στον ευρωπαϊκό προσανατολισμό. Και εσείς είστε από έναν πολιτικό χώρο που υποστηρίζει τον ευρωπαϊκό προσανατολισμό και τον έχει, ασφαλώς, τον έχει στις προτεραιότητες σε σχέση με τα διλήμματα που έχουν μπει όλα αυτά τα χρόνια. Ευρώπη, όχι Ευρώπη, μνημόνια, όχι μνημόνια, ευρώ, όχι ευρώ. Ναι, ακριβώς όπως το λέτε είναι, γιατί πραγματικά ο ευρωσκεπτικισμός είναι ξαδερφάκι, αν θέλετε, του αντιευρωπαϊσμού και γενικά στις σημερινές συνθήκες μια σταθερή πορεία ευρωπαϊκή για τη χώρα είναι, νομίζω, εκ των όν ουκάνευ. Μιας και ξεκινήσαμε από τα ευρωπαϊκά, κύριε Χαϊνά, αφού είστε και στέλεχος της Δημάρ, έτσι δεν είναι, να μας πείτε τελικά σε αυτές τις ευρωεκλογές η Δημάρ τι στάση τελικά θα κρατήσει? Θα πάει και εκεί μόνη της, θα συνεργαστεί με τους 58, με το ΠΑΣΟΚ σε μια ευρύτερη κέντρο-αριστερά, και ευρωπαϊκά πού θα ανήκετε? Θα ανήκετε στο σοσιαλδημοκρατικό κομμάτι όπου είναι και το ΠΑΣΟΚ? Κύριε Σιμόπουλε, γνωρίζετε ότι η Δημοκρατική Αριστερά, με απόφαση του τελευταίου συνεδρίου της, αποφάσισε να ενταχθεί στην ομάδα των Δημοκρατών Σοσιαλιστών. Ανήκει δηλαδή σε αυτή τη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια ήδη. Ασφαλώς στις ευρωεκλογές η Δημοκρατική Αριστερά επιδιώκει την ευρύτατη συμπαράταξη με άλλες προοδευτικές, δημοκρατικές και οικολογικές δυνάμεις. Όμως σήμερα δεν ήρθα εδώ να σας μιλήσω για τα ευρωπαϊκά θέματα. Όχι, σωστά. Μια ερώτηση κάνει, παρότι να πάμε στα περιφερειακά. Ξέρετε ότι είμαι στέλεχος της Δημοκρατικής Αριστεράς, η πρωτοβουλία μας δεν είναι μια στενή κομματική πρωτοβουλία. Θέλω αυτό να το τονίσω, γιατί η πρόσκλησή μας απευθύνεται στον ευρύτατο δημοκρατικό, προοδευτικό και οικολογικό χώρο. Είναι μια πρόσκληση δηλαδή για μια συνάντηση με όλες αυτές τις δυνάμεις που μπορούν να αρθρώσουν μια εναλλακτική πρόταση σήμερα στα αυτοδιοικητικά της περιφέρειας, απέναντι, κατά τη γνώμη μας, σε μια συντηρητική πρόταση και σε μια πρόταση του αριστερού λαϊκισμού. Έχει ανάγκη σήμερα η περιφέρειά μας, οι πολίτες, οι τοπικές μας κοινωνίες από έναν πιστικό αυτοδιοικητικό λόγο. Δεν μπορεί να πάμε σήμερα σε αυτές τις αυτοδιοικητικές εκλογές με σημαίες, ψεύτικα διλήμματα, μνημόνια, αντιμνημόνια ή διλήμματα του τύπου δημοψήφισμα. Νομίζω ότι αυτά είναι απροσανατολιστικά, δεν βοηθάνε τις τοπικές κοινωνίες και σε τελευταία ανάλυση, κύριε Σιμόπουλε και κυρία Παρασκευά, οι αυτοδιοικητικές εκλογές δεν είναι για να μετρήσουν τα κουκιά τους στο κάθε κόμμα. Οι αυτοδιοικητικές εκλογές είναι ένα βήμα, είναι μια διαδικασία των τοπικών κοινωνιών. Και επιτέλους θα πρέπει τα πολιτικά κόμματα να αφήσουν τις τοπικές κοινωνίες να αποφασίσουν οι ίδιες πώς θα αυτοκυβερνηθούν. Βλέπετε όμως ότι και εσείς αναγκαστήκατε να μπείτε σε αυτή τη λογική, να κατέβει ένα κομματικό στέλεχος ως υποψήφιος με τη Δημάρ. Θα μπορούσαν να μην είναι όσα κόμματα και τόσοι υποψήφοι, περιφερειάρχες, αλλά να είναι ενδεικτικά κάποιοι άνθρωποι που έχουν επιλέξει. Και έχουμε και μια πληθώρα από την Εύβοια, ναι, έτσι, να το βάλουμε και αυτό, κύριε Χαϊνά. Θέλω, σε όσα σας είπε ο κύριος Σιμόπουλος, να συμπληρώσω στην πληθώρα των υποψηφίων και την πολύ μεγάλη... Έχετε πρόβλημα με την επιστροφή, από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Έχουμε πολλούς υποψηφίους από την περιοχή σας, από την Εύβοια. Είναι οι τρεις πλέον αριστεροί υποψήφοι, έτσι. Είναι ο υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ, ο υποψήφιος του ΚΚΕ και ο υποψήφιος της Δημάρ. Για την ώρα. Ναι. Εκτός αν έχουμε και άλλες. Γνωρίζετε ότι η Εύβοια είναι ένας μεγάλος νομός και ένας μεγάλος τροφοδότης πολιτικών στελεχών. Αυτό είναι καλό, νομίζω, για το νομό μας. Σε όλους τους χώρους. Αλλά ήθελα να σας διευκρινίσω, κύριε Σιμόπουλε, κάτι που είπατε. Ναι. Εγώ δεν κατεβαίνω σαν κομματικό στέλεχος στις περιφερειακές εκλογές. Εγώ είμαι ένας ενεργός πολίτης και έτσι κατεβαίνω. Ένας ενεργός πολίτης που δεν έρχομαι από το πουθενά,
ούτε από παρθενογέννηση. Είμαι ένας πολίτης που έχω παρουσία εδώ και πάνω από 20 χρόνια στα κοινά της περιφέρειάς μας, της Εύβοιας, στα κινήματα των πολιτών, και θέλω να πω ότι δεν έχει το νόημα κάποιου χρήσματος η δική μας επιλογή. Η Δημοκρατική Αριστερά είναι ένας υποστηρικτής της προσπάθειάς μας και τίποτα περισσότερο. Το προγραμματικό μας πλαίσιο, το ψηφοδέλτιό μας θα το διαμορφώσουμε με όρους κοινωνίας των πολιτών. Ήδη, όπως ξέρετε, σήμερα κάναμε ανοιχτή πρόσκληση προς όλες τις τοπικές κοινωνίες, προς όλους τους πολίτες που θα συμφωνήσουν στο ελάχιστο πλαίσιο που περιλαμβάνει η διακήρυξή μας, να έρθουν να συζητήσουμε. Να συμμετέχουν οι ίδιοι. Δηλαδή το εγχείρημα μας είναι ανοιχτό. Καταλάβατε, δηλαδή μακριά από εμάς τα κομματικά χρήσματα, μακριά από εμάς οι κομματικές περιχαρακώσεις, μακριά από εμάς οι κομματικές αντιπαραθέσεις. Δεν μας ενδιαφέρουν. Πολύ ωραία. Δώστε μας λοιπόν εν συντομία, γιατί θα τα πούμε πιστεύω σε κάποια εκπομπή εκτενέστερα, εν συντομία το αυτοδιοικητικό σας όραμα που εστιάζεται, αφού έχετε και εμπειρία από την αυτοδιοίκηση και πιστεύω γνωρίζετε την πρώτη τριετία της περιφέρειας όπως λειτουργήσε με ερετό περιφερειάρχη και ερετό περιφερειακό συμβούλιο στο σύνολό του. Ποιο είναι το πρώτο στίγμα που δίνετε για τους στόχους σας, για τον προγραμματικό σας λόγο εν ώψη των εκλογών της αυτοδιοίκησης? Ακούστε, το βασικό μας, αν θέλετε, διακύβευμα. Σύνθημα. Ακριβώς. Ναι. Θέλουμε την περιφερειακή αυτοδιοίκηση μια πραγματική αυτοκυβέρνηση. Δεν θέλουμε να είναι εξάρτημα της κεντρικής εξουσίας. Και γνωρίζετε ότι μπορεί η μεταρρύθμιση του Καλλικράτη να δημιούργησε κάποιες προϋποθέσεις, αλλά υπάρχουν ακόμα σοβαρά θεσμικά ελλείμματα που αφορούν αρμοδιότητες και πόρους για να μπορέσει η αυτοδιοίκηση της περιφέρειας να γίνει πραγματική αυτοκυβέρνηση. Κυρία Σιμόπουλε και κυρία Παρασκευά, θέλουμε πραγματικά μια περιφερειακή αυτοδιοίκηση η οποία θα είναι αυτοκυβέρνηση στον τόπο της. Το πρώτο ζήτημα. Το δεύτερο ζήτημα, θέλουμε ρόλο και υπευθυνότητες στο Περιφερειακό Συμβούλιο και στον κάθε Περιφερειακό Σύμβουλο. Δεν μπορεί δηλαδή η συμμετοχή στις διαδικασίες της περιφερειακής αυτοδιοίκησης να είναι μια απλή συμμετοχή σε μια συνεδρίαση μηνιαία του Περιφερειακού Συμβουλίου. Θέλουμε ρόλο, θέλουμε ευθύνες. Ως προς τους συνεργάτες σας, ήθελα να ρωτήσω κάτι έτσι για να ολοκληρώσουμε για απόψε, κύριε Χαϊνά, γιατί όπως είπε και ο κύριος Σιμόπουλος, έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας, θα τα πούμε αναλυτικότερα και σε εκπομπές, γιατί στο πλαίσιο του δελτίου ο χρόνος πάντα πιέζει. Πόσο έτσι, αναζητάτε τη διεύρυνση στο ψηφοδέλτιό σας, με υποψηφίους και από τους 5 νομούς βέβαια, και πόσο σας ενδιαφέρει και το ψηφοδέλτιο που έχει αφήσει ο κύριος Περγαντάς, οι συνεργάτες του κυρίου Περγαντά, που στην πλειοψηφία τους δεν έχουν μέχρι στιγμής δεν έχουν βρει κάποια στέγη, να το πω έτσι, προεκλογική. Ναι, η πρόσκλησή μας είναι ανοιχτή προς όλους τους πολίτες καταρχήν, ασφαλώς και προς τους περιφερειακούς συμβούλους της τωρινής περίοδου. Θέλουμε να συναντηθούμε μαζί τους, να συζητήσουμε. Η πρόσκλησή μας δηλαδή, αν θέλετε, δεν έχει όρια. Είναι από τον δημοκρατικό χώρο, φιλελεύθερο κέντρο, ας το πούμε, μέχρι και την αριστερά. Δηλαδή είναι μια πρόσκληση ανοιχτή προς όλες αυτές τις δυνάμεις, τις πολιτικές, τις δημοκρατικές, τις προοδευτικές, τις οικολογικές δυνάμεις, αλλά και τις κοινωνικές δυνάμεις. Γιατί δεν πρέπει να υποτιμούμε τις κοινωνικές δυνάμεις της περιφέρειάς μας, οι οποίες σήμερα είναι στο περιθώριο. Έχουν πάει πολλές από αυτές στο σπίτι τους, απογοητευμένες από την πολιτική και από την κομματοκρατία. Θέλουμε δηλαδή να είναι η πρόσκλησή μας, αν θέλετε, μια αφετηρία μιας νέας συνάντησης, ενός νέου εγχειρήματος. Άρα λοιπόν, έχετε πολύ δίκιο, η δική μας η πρόσκληση απευθύνεται χωρίς όρια και χωρίς προϋποθέσεις, όχι μονάχα στους συμβούλους, τους ενεργούς συμβούλους σήμερα της περιφέρειας, αλλά και προς όλους τους ενεργούς πολίτες των τοπικών κοινωνιών. Εγώ ένα τελευταίο ερώτημα. Ναι. Είπατε ότι δεν έχει κομματικά χαρακτηριστικά και ανοίγεστε παντού. Θα βάζατε στο ψηφοδέλτιό σας έναν υποψήφιο που προέρχεται από το χώρο της Νέας Δημοκρατίας, που κατά την άποψή σας είναι ικανός τέλεχος για την αυτοδιοίκηση να λειτουργήσει αύριο με καθαρά αυτοδιοικητικά χαρακτηριστικά?
Ασφαλώς. Αυτό. Ασφαλώς. Το είπε και το εννοεί, Γιώργο, ο κύριος Χαϊνάς, ότι θα απευθυνθεί σε όλους τους χωροταξικά το έβαλε το κέντρο και αριστερά. Από το χώρο, προσέχτε, εκτός από το χώρο της άκρας δεξιάς και των φασιστών που δεν μας ενδιαφέρει, δεν έχουμε κανένα κοινό σημείο, από όλο τον υπόλοιπο δημοκρατικό χώρο, εμείς είμαστε ανοιχτοί για συζήτηση. Να σας ευχηθώ καλή επιτυχία, μιας και σήμερα πήρατε επισήμως το βάπτισμα του πυρός. Θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Χαϊνά. Να ευχαριστήσουμε και τον Γιώργο Τοσιμόπουλο.